σας συγχαρώ και γιατί νομίζω έχετε βραβευτεί κιόλας, έτσι δεν είναι? Τα παιδιά βγήκαν πρωταθλητές Ελλάδας στη Formula 1 in Schools και προκρίθηκαν στον παγκόσμιο τελικό που γίνεται στο Αμπουντάμπι τώρα από 27 Οκτωβρίου μέχρι 2 Νοεμβρίου και θα ταξιδέψουμε εκεί. Λοιπόν, για να το εξηγήσω στον Γιώργο Διήσου, εγώ ξέρω λίγο την ιστορία. Τα παιδιά λάβανε μέρος σε έναν πολύ μεγάλο διαγωνισμό όπου φτιάξανε πρωτότυπο, έτσι δεν είναι? Αμαξίδιο Φόρμουλα 1. Και πήρανε μέρος στο Κατάρ, που ήταν? Όχι, εδώ στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, αλλά βγήκαμε πρωταθλητές όπως θα γίνει στην Ελλάδα. Βγήκαν πρωταθλητές τα παιδιά στην Ελλάδα και προκρίθηκαν στον παγκόσμιο διαγωνισμό που θα γίνει στο Αμπουντάμπι. Λοιπόν, άρα λοιπόν θα εκπροσωπήσουν και την Ελλάδα κατά κάποιο τρόπο. Έτσι ακριβώς. Και είναι η πρώτη φορά που η Ελλάδα εκπροσωπείται στον παγκόσμιο διαγωνισμό. Λοιπόν, τώρα μέσω αυτής της καμπάνιας που κάνανε, για να μπορέσουν να βρουν χρήματα για να χρηματοδοτήσουν και την προσπάθειά τους αυτή, περίσσεψε και κάτι. Και αυτό που περίσσεψε, και αυτό που περίσσεψε, σου λέει γιατί να το δώσουμε οπουδήποτε άλλο, δεν το δώσουμε στην Ελλάδα. Τώρα μεταξύ μας δεν περίσσεψε, αλλά από αυτό που δεν περίσσεψε, να δώσουμε. Από αυτό που δεν περίσσεψε, από αυτό που δεν περίσσεψε, σου λέει θα δώσουμε στην UNICEF γιατί αξίζει το κόπο. Από αυτό το μείον που περίσσεψε. Εγώ ήθελα να πω το εξής, ότι επειδή ήταν και μέσα στο σκεπτικό σας και μέσα στον προβληματισμό, δηλαδή ότι η UNICEF έχει προγράμματα τα οποία έχουν να κάνουν με την πρόθεση της τεχνολογίας, των ήπιων μορφών ενέργειας, των εναλλακτικών μορφών, της ήπιας τεχνολογίας και ανάπτυξης, που φαντάζομαι ότι είναι μέσα στα πλαίσια και των ενδιαφερόντων του διαγωνισμού στον οποίο λάβατε μέρος, αλλά και γενικότερα ας πούμε στις ανησυχίες και ως παιδιών και ως σχολείο. Υπ' αυτή την έννοια η προσφορά σας καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί και ενισχύουν τα προγράμματα της UNICEF, αλλά και μας δίνει και εμάς κουράγιο να συνεχίσουμε. Γιατί βλέποντας αυτό τη ζωφερή πραγματικότητα και το κλίμα το οποίο επικρατεί, το οποίο πολλές φορές είναι πραγματικό, κάποιες φορές έτσι και τα μέσα ενημέρωση έτσι δίνουν το οποίο κάνουν κακό στην οικονομία της χώρας. Γιατί ανατροφοδοτούν μια απογοήτευση και ανατροφοδοτούν. Εμείς κόντρα σε αυτό και εσείς μαζί μας, γιατί αυτό δείχνει και η βράβευση του σχολείου, θα πάμε και εκεί, και στο Αμπουντάμπι, θα σας συνοδεύσουν οι ευχές μας και θα το ανακοινώσουμε και στην ιστοσελίδα μας και στα δίκτυα κοινωνικά δίκτυα με τα οποία έχουμε και εμείς στις σελίδες μας, και όπου μπορούμε να δημοσιοποιήσουμε και την επιτυχία του σχολείου, των παιδιών δηλαδή, το σχολείο είναι τα παιδιά, η εκπαιδευτική και το σχολείο που είναι η ηγεσία παίρνει ρόλο, και παράλληλα να πούμε κι εμείς ότι ρε παιδί μου, είμαστε κοντά σας και έστω ηθικά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, και να ευχαριστήσουμε τώρα στο παιδί που βοηθάτε για αυτή την προσφορά. Αυτό, Γιώργο, έλα να δώσουμε λίγο. Έλα, μαζί.